επεισόδιο το οποίο το περιμέναμε πώς και πώς και το περιμένατε κι εσείς πάρα πολύ. Επιστρέφει λοιπόν το project Ντουλάπα, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη και έχω έρθει ήδη στο σπίτι της Βίκη, σε ένα σπίτι το οποίο είναι εδώ στην Τούμπα στη Θεσσαλονίκη. Και παιδιά, ανυπομονώ τόσο πολύ να γνωρίσω και τη Βίκη και να δω επιτέλους την ντουλάπα της, η οποία θα γίνει καινούργια από την αρχή. Θα πετάξουμε όλα τα ρούχα τα οποία δεν αξίζουν να βρίσκονται εκεί μέσα και θα τα γεμίσουμε από την αρχή με καινούργια παπούτσια, ρούχα, τσάντες και αξεσουάρ. Πάμε λοιπόν να χτυπήσουμε την πόρτα της Βίκης και να τη γνωρίσουμε. Γεια σας! Γεια σου, Βίκη! Καλώς ήρθατε! Καλώς σε βρήκαμε! Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Λέω να μην σταθούμε όμως την πόρτα. Πάμε λοιπόν μέσα να ξεκινήσουμε με το καινούργιο επεισόδιο της Βλάβας. Περάστε. Επιστρέψαμε λοιπόν επιτέλους στον τόπο του εγκλήματος, στην καινούργια ντουλάπα με ένα καινούργιο κορίτσι, τη Βίκη. Και παιδιά, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Το περίμενα τόσο καιρό και πιστεύω το περίμενες κι εσύ. Πάρα πολύ. Αλλά δεν περίμενε να είσαι εσύ τυχερή. Όχι με τίποτα. Είσαι ενθουσιασμένη. Πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ. Τέλεια. Θέλω να μας πεις κάποια πράγματα για τον εαυτό σου, για να σε γνωρίσω και εγώ να σε γνωρίσουμε και τα παιδιά. Με τι ασχολείσαι? Δουλεύω σε μια εταιρεία στην οποία βγάζουμε με παιδάκια φωτογραφία στον παιδότοπο και του θα δίνουμε στους γονείς. Είσαι φωτογράφος δηλαδή ή ασχολείσαι με την επεξεργασία? Ασχολούμαι με την επεξεργασία και την εκτύπωση των φωτογραφιών. Τέλεια. Και πώς χρονώνεσαι? Είμαι 22. Και έχεις σπουδάσει κάτι σχετικό? Όχι, όλες μου σπουδές είναι τελείως άκυρες. Οκ, εντάξει, τέλεια. Θέλω να σε ρωτήσω τώρα για ποιο λόγο σκέφτηκες να συμμετέχεις στο διαγωνισμό? Γιατί πραγματικά πιστεύω ότι υπάρχουν κομμάτια εδώ μέσα που πρέπει να φύγουν και να αντικατασταθούν. Θεωρείς ότι γενικά το στυλ σου θέλει μια ανανέωση? Οπωσδήποτε. Και πιστεύω είσαι ειδικός. Τέλεια. Πώς το περιέγραφες όμως, πώς σε έναν άνθρωπο που δεν σε ήξερε, πώς θα περιέγραφες το look σου? Γενικά είναι casual και έχω κάποια, πετάω κάποια στοιχεία boho, κάποια στοιχεία rock, ανάλογα. Άρα σ' αρέσουν γενικά τα πιο άνετα ρούχα? Ναι. Φαντάζομαι λόγω της καθημερινότητάς σου? Ναι. Ωραία, τέλεια. Τι θα ήθελες να δεις στην καινούργια σου ντουλάπα? Πώς θα ήθελες να είναι η καινούργια σου ντουλάπα? Γενικά αυτά που φοβάμαι πολύ είναι οι όγκοι, που μου αρέσουν πάρα πολύ, αλλά τους φοβάμαι λόγω ύψους. Φοβάμαι ότι θα φανώ πολύ μικρή μέσα στα ρούχα. Κατάλαβα. Οπότε άρα επιλέγεις γενικά πιο στενά ρούχα, πιο σκοπικά. Αλλά θα ήθελες να τολμήσεις και κάτι άλλο? Θα ήθελα. Γενικά τι θα ήθελες, έτσι? Να δω και χρώματα, υφές, prints. Α, τέλεια. Έχεις τον κατάλληλο άνθρωπο. Το ξέρω. Γενικά έχει χρώμα η ντουλάπα σου, πριν πάμε να τη δούμε. Πώς θα την περιέγραφες? Γενικά έχει πολύ basic πράγματα. Και έχει και κάποια χρώματα έτσι για τη ζωντάνια. Τέλεια. Όταν δηλαδή στην καθημερινότητά σου, όταν θα πας στη δουλειά σου, τι φοράς, ας πούμε, περισσότερο? Φοράω jeans ή κάποιο υφασμάτινο παντελόνι και φούτερ, μπλούζες, πληκτά. Θα ήθελες στην καθημερινότητά σου έτσι να βάλεις λίγο πιο ιδιαίτερα στοιχεία, πιο fashion κομμάτια? Θα ήθελα πάρα πολύ. Τώρα τελευταία έχω... Μ' αρέσουν πολύ τα φορέματα και οι φούστες, κάτι που δεν θα το δεις πάρα πολύ εδώ μέσα. Και όταν λες φορέματα και φούστες, τι περισσότερο τις αρέσει? Θα ήθελα κάτι πιο boho, να μπορώ να το βάλω με αρβιλάκια. Κατάλαβα. Άρα στην boho αισθητική, έτσι κάποια μαξι φούστα, κάτι έτσι πιο αέρινο. Τέλεια. Και το βράδυ όταν βγαίνεις, αρχικά πού βγαίνεις? Ποιος είναι ο τρόπος διασκέδασης? Σπάνια θα βγω σε κλαμπ. Συνήθως είναι κάτι πιο χαλαρό, κάποιο κρασάκι, φαγητό κτλ. Ναι. Και τι επιλέγεις, ας πούμε, όταν βγαίνεις έξω? Συνήθως πάλι τζιν. Ναι, και το βράδυ? Ναι. Ψηλά φοράς? Όχι πολύ. Θα ήθελες να πειραματιστείς αυτό το κομμάτι? Θα ήθελα, ναι. Και όταν φοράς ψηλά, ας πούμε, τι φοράς? Μποτάκια, επιλέγεις γόβες? Τώρα φοράω πιο πολύ over the knee bottoms. Όχι με τα τζιν. Συνήθως με τα φορέματα. Αλλιώς φοράω μποτάκια. Τέλεια. Ωραία. Έπιασα κάποια στοιχεία για σένα. Νομίζω είμαι πάρα πολύ έτοιμη όμως να δω και την ντουλάπα σου, γιατί όλα αυτά που μου έχεις περιγράψει θέλω να δω κατά πόσο ισχύουν, να πετάξουμε πράγμα, να καταστρέψουμε πράγμα, για να ετοιμαστεί επιτέλους η ντουλάπα να γεμίσει καινούρια ρούχα, παπούτσια, αξεσουάρ, τσάντες. Θα γίνει χαμός.
Ανυπομονείς γι' αυτό. Πάρα πολύ. Ανυπομονείς να έρθει η μέρα που θα ανοίξει την καινούργια συμπλάβη και θα είναι γεμάτη με καινούργια πράγματα. Υπερβολικά πολύ. Τέλεια. Ωραία λοιπόν. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να μου δείξεις τι συχαίνεσαι μέσα σε αυτή τη δουλάπα, τι ανυπομονείς να ξεφορτωθείς. Από πού θέλεις να ξεκινήσουμε, από ποιο φύλλο. Δεν ξέρω αν φτάνει αυτό το βίντεο για να σου δείξω. Αλήθεια, τόσο κακό. Ωραία λοιπόν. Θέλω να μου δείξεις εσύ ποιο είναι το πιο μισητό κομμάτι σου. Που θέλεις να το κάψεις. Νομίζω είναι λίγο αστείο. Θα ήθελα να δεις αυτό και να μου πεις απλά τη γνώμη σου. Λοιπόν, βλέπουμε αυτό εδώ το υλικό, το οποίο είναι αυτό το μπουρνουζέ. Το οποίο, παιδιά, ήταν πάρα πολύ τάση κάποτε. Θυμάμαι ότι φορούσαμε πάνω κάτω τέτοιες φόρμες. Αλλά εσύ που... Ναι, πάρα πολύ. Αλλά εσύ που φοβάσαι τους όγκους, θέλω να σου πω ότι αυτό το υλικό γενικά δίνει όγκο. Και επίσης νομίζω ότι είναι λίγο boring για σένα. Mm-hmm. Τι θα έλεγες? Είναι αρκετά. Συμφωνείς? Ναι. Και πώς το φοράς, γιατί ναι, μεν σαν σχέδιο είναι έτσι λίγο πιο fancy, αλλά το υλικό του είναι πιο καθημερινό. Το φοράς στην καθημερινότητά σου? Γενικά αποφεύγω να το φορέσω. Αλλά το έχω βάλει με μποτάκια. Κατάλαβα. Ωραία. Οπότε πάμε για πέταμα αυτό. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα στυλ το οποίο είναι λίγο ξεπερασμένο. Νομίζω ότι δεν μας αρέσει σαν υλικό. Είναι λίγο περίεργο γιατί δεν ξέρεις πότε θα το φορέσεις. Οπότε πέταμα αυτό. Το πετάω εκεί στην άκρη. Θα τα κάψουμε παρέα. Θέλω πριν όμως το πετάξουμε να σε ρωτήσω κάτι. Αυτά εδώ τα κομμάτια τα οποία εσένα δεν σ' αρέσουν, γιατί τα κρατάς στην τουλάπα σου? Θεωρώ ότι κάποια στιγμή θα μπορούσα να τα αξιοποιήσω. Πιστεύω μέσα. Ναι. Κοίταξε, όντως ισχύει ότι η μόδα κάνει κύκλους, αλλά κάποια κομμάτια αύριο τα πετάμε από αυτό το κύκλο. Και αυτό το πράγμα το κάνει και η μαμά μου, θέλω να σου πω. Κρατάει στην τουλάπα ό,τι να είναι παλιό, το οποίο δεν θα χρειαστεί ποτέ. Οπότε το καταλαβαίνω λίγο. Έχεις και εσύ αυτό το σύνδρομο που δεν θέλεις να αποχωριστείς τα πράγματά σου? Και δεν φτάνει αυτό, παίρνω και τον αλωνών και τα κρατάω. Γιατί? Δεν ξέρω. Θέλεις να έχεις κάποιο μυρτατσάδικο, κάποιο second hand? Νομίζω ότι αυτό θα ήταν ενδιαφέρον να φύγει. Ναι. Αυτό είναι μια ζακέτα. Ναι. Με κρόσια. Α, είναι η Βίκη, παιδιά. Γενικά είναι υποκοχώντα την αλλιά. Είναι λοιπόν μπόχο όμως κι αυτό. Μπόχο. Ναι. Αλλά ξέρεις τι μου θυμίζει λίγο? Τι? Μου θυμίζει κάτι ωραίες στολές που φοράμε και στα τέλη Φεβρουαρίου. Και βάζουμε και τις καουμπόικες στις μπότες μας. Και βάζουμε και τα χρώματα εδώ στα μάγουλα. Νομίζω ότι είναι λίγο ινδιάνικο. Να το φορέσω, να το φορέσω. Αρχικά δεν ξέρω κατά πόσο μου κάνουν αυτά. Καταπληκτικό με αυτό που φοράω. Όχι, δεν θέλω να αλλάξεις γνώμη. Α, όχι, όχι. Εμένα δεν μ' αρέσει γιατί με κάνει λίγο αποκριάτικο. Βέβαια, με τις κατάλληλες συνθήκες, στις κατάλληλες συνθήκες μάλλον, θα ήταν πολύ ενδιαφέρον, αλλά είναι κάτι το οποίο έχει φύγει αυτή την περίοδο από τη μόδα. Δηλαδή δεν έχουμε πολύ αυτό το στυλ. Δεν το έχουμε μέσα στις τάσεις του χειμώνα, οπότε το αποχαιρετούμε. Και θέλω να μου δείξεις και αυτό έτσι που μου κλέβει εμένα τη... το μάτι. Ωραίο είναι, cute είναι, αλλά το βλέπω λίγο. Λίγο κοντό, λίγο στενό. Ναι, εμένα γενικά τα φουτεράκια μου αρέσει να είναι λίγο oversized και είναι αυτό, δηλαδή σε οδήγησε ο φόβος σου για τους όγκους στο να πάρεις κάτι έτσι πιο μικροσκοπικό? Δεν ξέρω. Πλέον παίρνω και πιο μεγάλο, αλλά αυτό το έχω αρκετό καιρό, μπορώ να πω. Αρκετά χρόνια. Ναι, φαίνεται ότι είναι λίγο πολύ φορεμένο, ότι είναι λίγο φθαρμένο. Οπότε λέω να το πετάξουμε. Να το διώξουμε από τη ζωή μας και αν μας αρέσουν τα φουτεράκια, θα βρούμε και φουτεράκια ωραία. Έτσι με ωραία σλόγγαν και τα λοιπά. Το αποχαιρετούμε κι αυτό. Σ' αρέσει γενικά το πλεκτό? Πολύ. Τέλεια. Οπότε θα το λάβω υπόψη με αυτό και θα σου φέρω πολλά ζεστά στυλά τα πλεκτά και φυσικά καινούργια ζακέτα για να αντικαταστήσουμε αυτήν η οποία θα πάει στα σκουπίδια. Τέλεια. Τι άλλο θα μου δείξεις? Θέλεις να δεις μια φούστα? Ναι, εννοείται. Να δεις μια φούστα. Είναι τέτοια μάλλον αυτή. Είναι αυτή η φούστα του αδυνατίσματος. Κολλάει και όλα. Που τη βάζεις και πας για τρέξιμο. Ορίστε. Αρχικά αυτή δεν σου είναι τεράστια εσένα? Ναι. Α, μάλιστα. Και? Είναι one size. Α, είναι one size. Εμένα θα μου ήταν θεώρηση. Θέλω να σου ρωτήσω, γενικά, δέρμα φοράς? Δερματίνες, ναι. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Βέβαια δεν το έχω δοκιμάσει σε παντελόνι. Το έχω πιο πολύ σε κάποιο τζάκετ, κάποια φούστα. Και πάντα σε μαύρο ή θα δοκιμάζεις και άλλα χρώματα? Γιατί έχουμε πολύ ωραία χρώματα αυτή τη σεζόν. Δεν το έχω δοκιμάσει. Ωραία, αυτή τη σεζόν γενικά βλέπουμε
τις δερματίνες σε ωραία χρώματα, σε πιο ζεστές αποχρώσεις. Οπότε θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε και κάτι τέτοιο. Τέλεια. Θέλω να μου δείξεις και κανένα πανοφόρι. Ένα πανοφόρι που να είναι έτσι ταλαιπωρημένο, να το έχεις βαρεθεί, να μην το θέλεις άλλο. Ταλαιπωρημένο θα έλεγα αυτό. Για δείξε μου. Γενικά, όταν βγαίνεις έξω, τι πανοφόρι επιλέγεις? Αυτό εδώ που είναι σαν παπλωματάκι. Αυτό, ναι, το χρησιμοποιείς αρκετά. Mm-hmm. Για φορέσε το λίγο να το δω. Πλέον. Προτιμώ πιο... τύπου γούνας παλτό. Α, σ' αρέσουν. Ναι, είναι και πιο ζεστά η αλήθεια. Κοίταξε να δεις τι γίνεται με αυτό γενικά. Αυτά εδώ τα οποία είναι puffer, δηλαδή αυτά που θυμίζουν παπλωματάκια, είναι πάρα πολύ μόδα φέτος. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο νομίζω ότι εσένα σε πνίγει πολύ. Mm-hmm. Και επίσης νομίζω ότι αυτό το συγκεκριμένο puffer jacket έχει λίγο πιο παλιά αισθητική. Ναι, δηλαδή και εδώ οι λεπτομέρειες στα μανίκια, και η κουκούλα και η γούνα που είναι λίγο πιο φτωχή. Νομίζω ότι ναι, μεν είναι ζεστό και μας αρέσει και μπορεί να είσαι συναισθηματικά δεμένη με αυτό το puffer jacket, αλλά θα πρέπει να το διώξεις από τη ζωή σου, να το πετάξεις και να το αντικαταστήσουμε με ένα πολύ στυλάτο καινούριο. Στο δίνω. Το θέλεις? Ωραία, το ορίστε. Πετάμε. Το αποχωριζόμαστε. Goodbye, φεύγεις από τη ζωή μας. Θα θέλεις να το πετάξεις εσύ, να το πεις αντίο. Θες να το πεις κάποια τελευταία λόγια πριν το αποχωριστείς. Σε αγάπησα πολύ. Α, τέλεια. Και βλέπω ότι έχει και τρύπες. Οπότε, πάμε να δούμε και κάτι άλλο. Κοίταξε, αυτό τώρα το τζιν είναι σε μία απόχρωση η οποία, την οποία μάλλον, εγώ προσωπικά, τη μισώ. Και αυτό γιατί θεωρώ ότι είναι λίγο πιο παλιό το χρώμα του. Θυμάμαι δηλαδή αυτά τα jeans που τα φορούσαμε στα 90s περισσότερο. Και νομίζω ότι γενικά δίνει όγκο αυτό το χρώμα. Συμφωνείς? Ναι. Πώς το φοράς αυτό, το φοράς καθημερινά? Προσπαθώ να το αποφύγω πλέον. Ωραία, και αυτό. Τέλειο, να το αποφύγουμε κι εμείς, γιατί γενικά θα ρίξει λίγο το σύνολό σου ένα jeans σε τέτοια απόχρωση. Και αυτό να το εδώ η Βίκη πάει φαντάρος, πάει στο στρατό. Λοιπόν, ωραίο είναι, απλά το μόνο που με χαλάει, πέρα από το ότι... Είναι τώρα το είδα. Το ξέρω. Τώρα μου μίλησε. Λοιπόν, δεν μου αρέσει που έχει ξεβάματα. Είναι παλιά, παλιά μόδα. Και επίσης δεν μου αρέσει που είναι χαμηλοκάβαλο. Γενικά προτιμώ τα ψιλοκάβαλα, συμφωνείς? Φοράς ψιλοκάβαλα περισσότερο? Ναι. Ναι, και γιατί είναι περισσότερο άνετα τα πιο high-waisted και γιατί είναι πιο στυλάτα και αυτό επίσης έχει και τα σκισίματα. Οπότε θα τα μαζέψω και στην άκρη και μετά πάμε ανακύκλωση μαζί. Την αφήνουμε και αυτή στην άκρη. Αυτές μου κάνουν λίγο μίζερες. Οπότε τις αποχωριζόμεθα και τις δύο, τις διώχνουμε για να το δείξουμε και στα παιδιά. Αυτό εδώ θέλω να το δούμε όλοι. Καμαρώνεις και αυτό το παπούτσι? Όχι. Οπότε λέω να το πετάξουμε αυτό. Αυτή η λεπτομέρεια. Αυτή την τράβηξε. Αυτή την τράβηξε την προσοχή. Εκεί την κέρδισε το παπούτσι. Δεν θα το πετάξω πάνω στα ρούχα, θα το αφήσω εδώ στην άκρη να το αποχαιρετήσουμε αργότερα. Θα το διώξουμε και αυτό το παπούτσι. Και επειδή μου αρέσει αυτό το, αυτή η αισθητική με το χοντρό τακούνι και το λεπτό λουράκι μπροστά, θα βρούμε κάτι παραπλήσιο. Α, τα sneakers είναι πάρα πολύ ωραία. Α, βρήκαμε και τα κάτι. Τα sneakers λοιπόν, θα τα κρατήσω. Τι νούμερο είναι? Όχι, εγώ φοράω 40. Ποτέ, 37,5. Θα μπορούσα να το κρατήσω, αλλά επειδή δεν μου κάνει δεν θα το κρατήσω. Είναι πάρα πολύ ωραίο το sneaker. Το έχεις χρόνια ή τώρα το πήρες φέτος? Το πήρα κοντεύω χρόνο, αλλά το έχω φοράσει πάρα πολύ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά και μπορείτε να το φοράτε και καθημερινά. Με πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή δεν χρειάζεται να το φοράμε μόνο με τζινάκι και φούτερ, μπορεί να φορεθεί με τα πάντα. Μπορεί και με ένα μπόχο φορεματάκι στο σπάρο να ταιριάξει τέλει. Το κρατάμε αυτό στην άκρη. Το βάζω μάλλον εδώ. Δεν γελάω μόνο εγώ, γελάει και ο Κωνσταντίνος από πίσω από την κάμερα. Εγώ ντρέπομαι. Γιατί, τι, πώς, με την ονειροπαγίδα μαζί πάει να σου πει, γιατί δεν το κρεμάς δίπλα? Λοιπόν, γεια σου τσάντα. Θα τη χαρεί κάποιος άλλος ή θα την ανακυκλώσουμε και θα φύγεις από το μάτι του τον κόσμο. Αυτό. No caption. Βασικά υπάρχει caption. Είναι η αγαπημένη μου λέξη αυτή την εποχή. Πες την εσύ. Error. Error. Πολύ σωστά. Αυτή είναι η πιο παλιά μου φράση. Και η καινούργια μου είναι άβολο. Άβολο. Είναι άβολη αυτή η τσάντα, παιδιά. Αυτή, τέτοιες τσάντες είχαμε όταν πηγαίναμε στα Κάλαντα. Θα πας για Κάλαντα φέτος.
Κοίταξε να δεις. Γενικά, αυτές η αισθητική από τα 90s έχει επιστρέψει πάρα πολύ. Και αυτά τα brands επίσης έχουν επιστρέψει πάρα πολύ. Αυτό τώρα μπορείς να το φορέσεις, αλλά πρέπει να ντυθείς πάρα πολύ συγκεκριμένα για να είναι ωραίο. Δηλαδή να το κάνεις λίγο πιο. Να την κάνεις λίγο πιο R&B. Mm-hmm. Που δεν ξέρω αν επιλέγεις γενικά αυτό το στυλ. Όχι, αλλά μου αρέσει, δεν είναι κάτι που. Θα το φορούσες, ας πούμε, με ένα παντελόνι τύπου τέτοιο. Θα μπορούσα. Να την εμπιστευτώ και να την κρατήσω ή να την πετάξω. Αλλά να σου πω την αλήθεια, γιατί υπάρχει. Ναι, πες μου. Γιατί μπορεί να πάω για τρέξιμο κάποια στιγμή. Και τρέχεις και πάει αυτό πάνω κάτω. Είχα κι εγώ μία τέτοια τσάντα όταν πήγαινα για τρέξιμο, παιδιά. Και πήγαινε έτσι και με εγώ πάνω σε όλη την ώρα. Λοιπόν, όταν πάμε για τρέξιμο, το καλύτερο που μπορούμε να φορέσουμε είναι μία μπανάνα. Μία μπανάνα. Σαν το Sportex. Ένα belt band λοιπόν, το οποίο δεν θα κουνιέται, θα στέκεται σταθερό πάνω μας, θα έχουμε τα πραγματάκια μας. Γεια σου τσάντα, σε αποχαιρετούμε. Αυτά θα είναι μια τέλεια ντουλάπα η οποία θα είναι βασισμένη στο χαρακτήρα σου, στην καθημερινότητά σου, στο στυλ σου, στις ανάγκες σου και θα σε ανανεώσει και θα γίνει χαμός και θα νιώθεις στυλάρα και κουκλάρα και ανυπομονώ να πάω στο μαγαζί να διαλέξω τα ρούχα και τα παπούτσια και τις τσάντες και ανυπομονώ να σε ξαναδώ και όταν θα σε ξαναδώ να είσαι ευτυχισμένη και ενθουσιασμένη με την καινούργια σου δουλάπα. Ανυπομονώ και εγώ. Τέλεια. Ωραία λοιπόν. Θα σας δούμε μετά στο αποκαλυπτήριο της δουλάπας της Βίκης. Και έχω έρθει στα Olympic Store, μια εταιρεία η οποία είναι από εδώ, από τη Θεσσαλονίκη, την πόλη μου. Έχω έρθει λοιπόν στο κατάστημα της Olympic Store, σε έναν χώρο που μας τον έχουν φτιάξει εδώ υπέροχα και έχω όλα τα ρούχα, τα παπούτσια και τις τσάντες για να διαλέξω επιτέλους τα καινούργια πράγματα που θα μπουν στην ντουλάπα της Βίκης. Να κάνω ένα reminder όμως και να θυμηθούμε τι μας είχε πει η Βίκη. Η Βίκη λοιπόν θέλει να βάλει χρώμα στην ντουλάπα της, θέλει να πειραματιστεί με τα prints, θέλει να δοκιμάσει τις τάσεις, αλλά είναι μια κοπέλα η οποία γενικά κάνει μια πιο ήρεμη ζωή. Δηλαδή, τι θέλω να πω, ντύνεται πιο casual επειδή δουλεύει σε παιδότοπο που μας είχε πει. Θέλει πράγματα τα οποία μπορεί να φορέσει στην καθημερινότητά της. Εννοείται όμως ότι θα της βάλω και πιο βραδινά κομμάτια, γιατί θυμάστε που μας είπε ότι θέλει να πειραματιστεί με μίνι φορηματάκια, με φούστες, γιατί γενικά επέλεγε πιο μακριά, φοβόταν το ύψος της. Οπότε όλα αυτά τα δουλεύω εγώ στο μυαλό μου και θα διαλέξω τα καλύτερα κομμάτια. Επίσης, θα τις διαλέξω τσάντες, γιατί θυμάστε εκείνες τις απίστευτες τσάντες, τις οποίες εξφεντώνεις από το μπαλκόνι. Δεν το είδατε αυτό, τέλος πάντων. Και επίσης θα τις πάρω καινούργια παπούτσια. Θυμάστε που είχε ένα παπούτσι πλατφόρμα το οποίο ήταν πάρα πολύ κακό. Εγώ λοιπόν θα τις διαλέξω παπούτσια για τις βραδινές της εξόδους, τα οποία θα είναι και στυλάτα, αλλά θα είναι και άνετα επειδή τη βολεύουν. Λέω να τις διαλέξω και sneakers που είναι πάρα πολύ τάση φέτος. Δεν μιλάω άλλο, πάμε να δούμε λοιπόν τα κομμάτια και να διαλέξουμε παρέα. Μου έχουν μείνει αξέχαστα τα πλεκτά της, τα οποία ήταν σκοροφαγωμένα, είχαν κόμπους και χνούδια, οπότε τις είχα υποσχεθεί ότι θα τις διαλέξω πλεκτά. Εννοείται όμως ότι δεν θα τις διαλέξω μαύρα πλεκτά, για ποια με πέρασε. Έχω εδώ πέρα χρώματα. Κίτρινο, τέλειο, με turtleneck, πάρα πολύ σημαντικό γιατί έχω ξεπαλιάσει τελευταία. Κόκκινο. Και εγώ πεθαίνω με αυτό το χρώμα. Το έχετε δει ότι φοράω γενικά νέον. Οπότε λέω να τις βάλω και νέον. Δεν ξέρω αν θα το τολμήσει. Αλλά με μένα που έμπλεξε πρέπει να το τολμήσει. Βλέπω και πράσινο εδώ πετρόλαχο. Αυτό είναι τέλειο. Γενικά, μήπως να κυρωθεί το επεισόδιο και να τα κρατήσω εγώ τα ρούχα. Να μην τα δώσω στη Βίκη. Επίσης, θυμάστε που είχαμε πει για φουστίτσες και φορεματάκια. Λούρεξ λοιπόν, μία φουστίτσα με λάμψη. Γενικά φέτος παίζουν πάρα πολύ οι λάμψεις, να τις προτιμήσετε. Τις βλέπετε παντού γύρω μας. Πάρα πολύ δέρμα επίσης. Εννοείται ότι τις χρειάζεται μία δερμάτινη φούστα, γιατί θυμάμαι εκείνη την γυαλιστερή φούστα που είχε, η οποία ήταν χάλια και της την πέταξα. Οπότε θα της πάρω αυτή, έχει και πιέτα. Και εννοείται ότι από καμία ντουλάμπα κοριτσιού δεν πρέπει να λείπει το δερμάτινο παντελόνι. Και φέτος ξεφεύγουμε από την κλασική γραμμή και έχουμε μια τέτοια γραμμή λίγο πιο ψηλόμεση, τύπου τσίνο, ας πούμε. Βλέπω πάρα πολλά prints, τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ, το ξέρω ότι τα λατρεύω και είναι υπέροχα και για το χειμώνα, γιατί όλες έχετε στο μυαλό σας ότι αυτά φοριούνται μόνο καλοκαίρι. Εδώ λοιπόν σας έχω prints, τα οποία μπορείτε να τα φορέσετε με μπότες, με καουμπόγιες μπότες, με αρβιλάκια, με τα πάντα, με ζακέτες πλεκτές και να γίνει χαμός.
πουτεράκια, εννοείται, γιατί είναι casual κορίτσι και τριγυρνάει στους παιδότοπους και φωτογραφίζει τα παιδάκια, οπότε θα πρέπει να την κάνουμε λίγο πιο cute, άνετη. Και να μην τριώνει το κορίτσι μας. Και όπως υποσχέθηκα, θα τις διαλέξω και πράγματα βραδινά. Γιατί βγαίνει, νυχτοπερπατάει, καλά κάνει, είναι πολύ φίλη μου και έλεγα να τις διαλέξω κάτι απλό, καθημερινό, θεσσαλονικιώτικο και να παίξουμε κάτι τέτοιο που είναι και μίνι φορηματάκι. Αυτό τέλειο, κλάμψη και εδώ. Και επίσης, ξέχασα να σας πω, θυμάστε που είχε πει, μάλλον που μου είχε δείξει ένα πανωφόρι που της λέω ότι είναι πάρα πολύ παλιάς μόδας. Εγώ λοιπόν έχω βρει εδώ ένα παλτό, τέλειο, το οποίο είναι πάρα πολύ μαλακό, πάρα πολύ ζεστό και είναι πολύ μόδα τα παλτό αυτού του τύπου φέτος, τα οποία δεν είχε με τη ζώνη, κάνουν ωραία τη σιλουέτα, θα της το κρατήσω κι αυτό. Αυτό τι είναι, τέλειο, τέλειο δερμάτινο φόρεμα, το οποίο έχει και φραμπαλά εδώ πέρα. Γενικά έχουμε βάτες πάλι και έντονους ώμους, οπότε θα το κρατήσω κι αυτό. Θυμάμαι επίσης μία ζακέτα την οποία της είπα ότι πρέπει να την εξαφανίσουμε από την ντουλάπα της και είδα πριν που τα χάζευα αυτήν εδώ τη ζακέτα, η οποία ναι μεν, okay, δεν είναι η πιο ζεστή ζακέτα, αλλά είναι πάρα πολύ στυλάτη και μπορείς να παίξεις και με κάτι άλλο από μέσα και να φαίνεται από μέσα από τη ζακέτα και να είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Τι άλλο έχουμε εδώ? Λοιπόν, αυτό το είδαμε. Και άλλα δερμάτινα, σοτσάκια κτλ. Θα δω τι θα κάνουμε αυτό, γιατί δεν θυμάμαι να μου είχε πει για σοτσάκια. Κάρβο παντελόνι που τα λατρεύω και τα φοράω συνέχεια, είναι πάρα πολύ μόδα φέτος. Δεν ξέρω αν θα τις το πάρω σε μαύρο ή αν θα τις το πάρω σε άλλο χρώμα. Θα δούμε. Χαμός. Να δούμε για παπούτσια. Πάμε να δούμε για τα παπούτσια. Λοιπόν, αν ανοίξετε την ντουλάπα μου τον τελευταίο καιρό, ποια ντουλάπα μου, την παπουτσαδίκη μου, θα δείτε άπειρα sneakers η μαμά μου έχει επιβδίσει. Οπότε θα τις πάρω και στη Βίκη sneakers. Γενικά φέτος πάρα πολύ τα τζάνκι sneakers σε έντονα χρώματα, οπότε λέω να τις διαλέξω κάτι τέτοιο που έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα και θα τις ταιριάξει με πάρα πολλά ρούχα. Και επίσης είπαμε ότι θέλουμε πασπαρτού κομμάτια για να την εξυπηρετούν και στην καθημερινότητά της αλλά και στις βραδινές εξόδους. Και έχω διαλέξει νομίζω το πιο ωραίο μποτάκι, γιατί μπορεί να φορεθεί όλες τις ώρες της ημέρας πραγματικά. Απλά αλλάζεις λίγο το styling και το προσαρμόζεις. Αυτό λοιπόν είναι ένα μποτάκι. Πάρα πολύ ωραίο, με χοντρό άνετο τακούνι και όχι πλατφόρμα. Οπότε και αυτό θα μπει στη σακούλα για να πάει στο σπίτι της Βίκης. Πάρα πολύ μόδα φέτος, όπως σας είπα, είναι και πάλι το δέρμα. Και αυτή τη φορά το βλέπουμε σε πάρα πολύ ωραίες ζεστές αποχρώσεις, έτσι της τερακότας, κόκκινες, πορτοκαλί. Και επίσης πάρα πολύ μεγάλη τάση είναι τα μικρά τσαντάκια. Και ιδιαίτερα τα μικρά κροκό τσαντάκια, οπότε δεν θα λείψει το κροκό τσαντάκι από την ντουλάπα της Βίκης. Θα της διαλέξω αυτό το οποίο είναι απίστευτο βυσσινί και μάλλον θα το πάρω και για μένα, γιατί είναι τέλειο. Και λέω να της διαλέξω και άλλα χρώματα, θα σας δείξω να πάρετε ιδέες κι εσείς. Έχω διαλέξει τα καλύτερα, τα θέλω όλα για μένα, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Θα πάω λοιπόν να τα βάλω στις σακούλες και να ξεκινήσω για το σπίτι της Βίκης για τα αποκαλυπτήρια. Βλέπετε, είμαι στο σπίτι της Βίκης με τη Βίκη. Πώς είσαι σήμερα? Είμαι καλά, ανυπομονώ. Τέλεια, πολύ ωραία. Και εγώ ανυπομονώ γιατί είναι η καλύτερη στιγμή του βίντεο, η αγαπημένη μου στιγμή, που θα κάνουμε τα αποκαλυπτήρια και θέλω να μου πεις πόσο ενθουσιασμένη είσαι, αν είσαι ενθουσιασμένη. Γενικά πώς αισθάνεσαι που θα δεις μια καινούργια ντουλάπα? Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη, λίγο αγχωμένη. Γιατί φοβάσαι μήπως κάτι δεν σ' αρέσει? Όχι, είμαι σίγουρη ότι δεν μου αρέσει. Αλλά δεν ξέρω, είναι αυτό το ενθουσιασμό. Ναι, ωραία. Λοιπόν, θέλω λίγο να μου κάνεις κάποιες μαντεψιές. Τι πιστεύεις ότι θα δεις? Θέλω να πεις αρχικά τι χρώματα πιστεύεις ότι θα δεις περισσότερο. Έτσι, όπως με έχεις κόψει εμένα. Πολύχρωμη, πολύχρωμη.
Ναι, δεν ξέρω τι να περιμένω. Περιμένω σίγουρα ότι θα έχει χρώμα. Ναι. Περιμένω και μαύρα πράγματα. Ναι. Η αλήθεια είναι, γιατί είχα και εγώ πολύ μαύρο. Δεν ξέρω. Prints, φαντάζεσαι, ναι. Σίγουρα. Τι, πες μου ένα print, ας πούμε, που θα ήθελες να δεις μέσα. Ότι μου είχες πετάξει κάτι λεοπάρ. Οπότε μπορεί και να δω λεοπάρ. Ωραία. Okay. Είστε έτοιμοι να πέσει. Σε ποιον το λέω, δεν ξέρω. Απέναντι στα απέναντι μπαλκόνια. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν για την αποκάλυψη. Λοιπόν, μία εισαγωγή. Να εξηγήσω τι έχω διαλέξει. Θυμάμαι ότι πετάξαμε πάρα πολλά κλεπτά τα οποία ήταν φθαρμένα, ήταν με κόμπους, με χνούδια κτλ. Και είπαμε ότι θα πάρουμε καινούρια. Γιατί θυμάμαι που μου είχε πει ότι σ' αρέσουν τα παλάζια στα ρούχα, τα άνετα. Οπότε επέλεξα να σου βάλω πλεκτά και επέλεξα να σου βάλω σε πολλά χρώματα όπως βλέπεις. Ναι. Είχα έναν ενδιασμό με το φλουό. Δεν ξέρω πώς, αν γενικά σ' αρέσουν τα νέα χρώματα. Γενικά βάζω πάρα πολύ παστέλ, αλλά θα το τολμήσω. Τέλεια, γιατί παίζουν πάρα πολύ φέτος. Κίτρινο. Γενικά πιάνε, το παίρνω. Είναι το κίτρινο που μου είχες πετάξει ένα ή δυο. Ναι. Είναι η καλύτερη εκδοχή του. Τέλεια. Σου το αγαπημένο. Ναι, το θυμάμαι, γι' αυτό διάλεξα πετρόλ και σου διάλεξα και κόκκινο. Γενικά έχεις τώρα ό,τι θέλει να διαλέξεις από φλεχτά. Και θέλω να μου δείξεις εσύ ποιο σου κάνει μεγαλύτερη εντύπωση, ποιο θα ήθελες να πιάσεις πρώτο να δεις. Ναι, ήμουν σίγουρη ότι θα σ' αρέσει αυτό επειδή έχει γαλάζιο. Λοιπόν, σου υποσχέθηκα πριν, σου έφερα λοιπόν, σου έφερα αυτό το τοπάκι το οποίο μπορείς να το φορέσεις με χίλιους δυο τρόπους και με ψηλόμεσο δερμάτινο παντελόνι και με σοτσάκι και με φούστα μίνι που είναι πάρα πολύ μόδα. Και εσύ πώς θα ήθελες να το συνδυάσεις αυτό, πώς σκέφτεσαι? Ναι, και με παντελόνι θα τέλει. Θυμάσαι που σου είχα πετύχει, που σου είχα πετάξει μία βινίλη φούστα μαύρη. Δεν θυμάμαι. Και σου υποσχέθηκα λοιπόν να σου φέρω μία πιο στυλάτη, καινούρια. Και σου έχω διαλέξει αυτήν εδώ, η οποία είναι δερμάτινη. Είναι ματ, να μην γυαλίζει πολύ πολύ. Αλλά έχει και τη ζώνη της, έχει και τις λεπτομέρειες με τα φραμπαλά. Πώς σου φαίνεται? Θα τη φορούσες? Ναι, σίγουρα. Θα τη φορούσες καθημερινά ή θα ήθελες να τη φορέσεις πιο πολύ σε βραδινές εξόδους? Όχι, θα τη φορούσες και καθημερινά. Τέλεια, πολύ καλή απάντηση, γιατί σου έχω άλλες επιλογές για βραδινές εξόδους. Θέλω εσύ βασικά να διαλέγεις και να τη σχολιάζουμε παρέα. Φυσικά και θα έβαζα λάμψη, όπως σας είπα, εννοείται. Και θυμάμαι που μου είχες πει για τις μίνι φούστες, τις αρέσουν, και ότι θέλεις γενικά να φοράς περισσότερο, οπότε σου επέλεξα αυτή, που μπορείς να τη βάλεις και σε βραδινές εξόδους, αλλά και το πρωί μπορείς να τη βάλεις αυτή. Με ένα χοντρό καλσόν, με ένα πουλοβεράκι από πάνω. Μπορείς, ας πούμε, να το παίξεις με το πετρόλ από πάνω. Και να το βάλεις με ένα αρβιλάκι ή με ένα σνίκερ. Και θέλω να σου δείξω το δικό μου αγαπημένο τώρα. Και να σε πάω σε αυτό εδώ το φόρεμα, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Και η χρωματική του παλέτα, αλλά μου αρέσει και το πριν. Και μου αρέσει πάρα πολύ που έχει φραμπαλά από κάτω. Και αυτό λοιπόν μπορείς να το φορέσεις πάρα πολύ εύκολα και πρωί. Σκέφτηκα λοιπόν ότι με τα κατάλληλα παπούτσια και με το κατάλληλο τζάκετ μπορείς να το φορέσεις σε καθημερινές σου βόλτες, στη δουλειά σου ίσως, σε ένα καφέ. Πώς φαίνεται? Τέλειο. Θα το φορέσεις? Σίγουρα. Θα το τολμήσεις? Ναι. Τέλεια. Θυμάσαι που σου έχω πετάξει μία ζακέτα η οποία σου έλεγα ότι είναι πολύ κλασική, πολύ basic και σου λέω θα σου πάρω μια καινούργια ζακέτα. Ναι. Να τη λοιπόν ζακέτα, πάρα πολύ διαφάνεις φέτος, έχουμε δει πάρα πολύ στα καταστήματα. Και αυτό είναι ωραίο γιατί μπορείς να το συνδυάσεις και με ένα τοπάκι από μέσα και να φαίνεται πιο εντυπωσιακό επειδή διαφανίζει τα μανίκια. Είναι έτσι μια πιο εξελιγμένη εκδοχή της παλιάς σου ζακέτας η οποία έφυγε από τη ζωή μας. Ναι. Αυτό που μάντεψες ήταν η σωστή μαντεψιά. Ήταν η πιο σωστή μαντεψιά που έκανες. Σου έφερα λοιπόν λεοπάρ. Το σοκ. Ναι, σου έφερα και μακρύ, γιατί θυμάμαι ότι σου αρέσει να μακριά, αλλά εντάξει, μην ξεφύγουμε τελείως. Έφερα λοιπόν ένα λεοπάρ το οποίο κάνει σαν βελούδο. Και είναι πάρα πολύ μπόχο, οπότε μπορείς να το φοράς καθημερινά. Αλλά δεν έμεινα εκεί, σου έχω και άλλο φόρεμα. Σου έχω διαλέξει λοιπόν αυτό εδώ το φορεματάκι, το οποίο είναι δέρμα. Ανάλογα με το πού θέλεις να φτάνει, μπορείς να το παίξεις με τη ζώνη και να το ανεβάσεις λίγο πιο πάνω, είτε να το φορέσεις κανονικά.
Και μπορεί να το φορέσει και αυτό με sneakers ή αρβιλάκια. Mm-hmm. Αλλά μπορεί να το φορέσει και σε βραδινή έξοδο. Θα το φορούσε. Ναι. Σε αρέσει. Είναι το στυλ σου. Μ' αρέσουν πολύ και οι ώμοι. Ναι. Και μου αρέσει και το μήκο που είναι. Ναι, το προσωπικό. Ναι, είναι μύτη. Είναι μύτη. Ναι. Και έμεινα στα μαύρα. Είδε, σου έβαλα κάποια πράγματα ναι. Μαύρα να μην νιώθει έξω τα φτάσει εντελώ. Και θα σου δείξω και τα παντελό. Και έχω διαλέξει και δύο παντελόνια. Σου είπα ότι θα σου φέρω κάργο. Στο είπα, δεν θυμάμαι. Αλλά το είχα στο μυαλό μου, εν πάση περιπτώσει. Κάργο παντελόνι το οποίο είναι πάρα πολύ μόδα. Και είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί το φοράς και αυτό. Είναι βασικά ένα άνετο παντελόνι το οποίο είναι κάτι μεταξύ φόρμας και παντελονιού. Και εμένα με βολεύει πάρα πολύ και το φοράω και πολύ και βράδυ. Και σου έχω διαλέξει και δερμάτινο παντελόνι. Το οποίο νομίζω όλες οι κοπέλες πρέπει να το έχουμε στην δουλάπα μας. Αλλά αυτή τη φορά το διάλεξε έτσι λίγο να έχει ένα twist, γιατί είναι ψηλόμεσο. Θυμίζει λίγο τσίνο παντελόνι και από κάτω έχει και τις λεπτομέρειες αυτές που μπορείς να το πιάσεις και να είναι έτσι πιο ιδιαίτερο. Θέλω να μου πεις, σταματάω να μιλάω, έχει στεγνώσει ο λαιμός μου. Α, θα λέω παναφόρι. Σου πέταξα το παναφόρι εκείνο και σου έφερα ένα άλλο, το οποίο είναι τύπου παλτό, είναι πάρα πολύ ζεστό, το υπόσχομαι, το υπογράφω αυτό. Πάρα πολύ μαλακό και νομίζω ότι θα σε βολέψει πάρα πολύ γιατί είναι γκρι και ταιριάζει με όλα. Ναι, είναι τέλειο. Θέλω να μου πεις, σταματάω λοιπόν εδώ να μιλάω εγώ φτάνει και να μου πεις γενικότερα πώς σου φάνηκαν, ποιο από αυτά σ' άρεσε περισσότερο, τι σε τρομάζει να το φορέσεις, αν υπάρχει κάτι. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Η αλλαγή στην τουλάπα μου. Είμαι πιο ενθουσιασμένη νομίζω για το λεοπάρ φόρεμα και για το φλωράρ φόρεμα. Mm-hmm. Ανυπομονώ να δω πώς θα βγουν σε συνδυασμό. Τι με τρομάζει. Με τρομάζει λίγο το νέον, ναι. Αλλά θα το κάνω. Ναι, αυτό μπορείς να το φορέσεις και με ένα τζινάκι. Και με το δερμάτινο. Ναι, ναι, και με κατάλληλους συνδυασμούς γενικά μπορεί να κατεβάσουμε ένα ρούχο, mm-hmm. όσο έντονο και αν φαίνεται. Έχω πέσει γενικά μέσα. Πιστεύεις ότι διάβασα καλά το στυλ σου, ότι σου επέλεξα πράγματα τα οποία θα επέλεγες κι εσύ σε ένα κατάστημα. Ναι, ναι. Ωραία, τέλεια. Εννοείται ότι θα τα δούμε φορεμένα, αλλά πριν τα δούμε φορεμένα θέλω να σου δείξω ότι σου διάλεξα. Εν τω μεταξύ, να σας πω και μια ιστορία. Έχω φέρει εδώ τα παπούτσια που είναι για τη Βίκη και έχω ξεχάσει ένα ζευγάρι στο κατάστημα. Οπότε, ας τα θυμηθούμε κάπου εδώ. Κάτι θα πέσει, ένα πλάνο, κάτι θα σας τα θυμίσω. Σου έχω διαλέξει λοιπόν και ένα sneaker το οποίο είναι chunky. Και είναι πάρα πολύ μόδα φέτος, όπως ξέρεις, τα chunky sneakers, σε βλέπω τη φοράς. Αλλά έχω διαλέξει ένα το οποίο έχει και χρώματα. Οπότε, μπορείς να φοράς ένα πολύ απλό σύνολο και να δίνεις έτσι ένα πολύ ωραίο touch με το sneaker σου. Λοιπόν, να σου δείξω τα τσαντάκια σου. Ναι. Λοιπόν, θυμάμαι ότι σου άρεσαν πάρα πολύ τα backpacks και ότι σε βολεύουνε και φαντάστηκα κιόλας ότι με τη δουλειά σου ήταν πάρα πολύ βολικά. Οπότε σου επέλεξα ένα δερμάτινο backpack το οποίο είναι γεμάτο τσέπες. Οπότε μπορείς να βάζεις ό,τι θέλεις, φωτογραφικές, πράγματα για τη δουλειά σου τα πάντα. Σου έχω διαλέξει επίσης μία κίτρινη τσάντα. Τώρα δεν ξέρω αν έπεσα μέσα στο χρώμα. Αν θα φορούσε τέτοιο χρώμα. Γενικά το κίτρινο είναι στα χρώματά μου. Ναι, δεν το έχω το μισθαρδί. Αλλά μου αρέσει. Είναι παρόλα αυτά πάρα πολύ ευρύγωρη. Έχει και αυτή τσέπες κτλ. Οπότε νομίζω και αυτή θα την βολευτείς. Και θέλω να δεις και το τελευταίο τσαντάκι. Το οποίο είναι πολύ πασπαρτού. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι έτσι, αρέσει σαν χρώμα, σαν αισθητική. Ναι. Τέλεια. Αυτό μπορεί λοιπόν να το φορέσεις και βράδυ αλλά και μέρα. Και να ταιριάξουμε πάρα πολλά από τα κομμάτια που σου έφερα. Και να δούμε και τα παπούτσια. Λοιπόν, θυμάμαι εκείνη την αξέχαστη πλατφόρμα η οποία ήθελα να φύγει από την καθημερινότητά σου και σου έφερα λοιπόν ένα πέδιλο το οποίο είναι πέδιλο το οποίο φοριέται χειμώνα. Καλά, φοριέται και καλοκαίρι εννοείται, αλλά μπορεί να φορεθεί χειμώνα γιατί μπορεί να το βάλει και με καλσό. Mm-hmm. Έχει χοντρό τακούνι, οπότε είναι πάρα πολύ άνετο. Μπορείς να βγαίνεις, να χορεύεις κτλ. Χωρίς να σε ενδιαφέρει ο πόνος του ποδιού. Δεν έχει αυτό το χρυσό που είχε πίσω το ναι. άλλο πέντελο όμως. Όμως έτσι θα ταιριάξουμε περισσότερα πράγματα, θέλω να σου πω. Οπότε τέλεια, χαίρομαι να σου αρέσουν. Και τα sneakers επίσης, τα οποία δεν υπάρχουν εδώ. Σου επέλεξα λοιπόν κάποια τύπου αρβιλάκια με λίγο τακούνι, γιατί θέλεις γενικά να έχεις ύψος στις καθημερινές σου βόλτες. Τρακτερωτή όλα που είναι πάρα πολύ τάση, που σου είπα γενικά είναι πάρα πολύ τάση τα punk inspired παπούτσια. Με βάτα λέω.
με πάτο μεγάλο, ψηλό, ώστε να σου δίνει ύψος. Είναι σαν στήλη σου. Ναι, μου αρέσουν πάρα πολύ και νομίζω επιτέλους θα φοράω και το βράδυ αλλά και το πρωί κάτι άνετο και αισθητό. Ναι, είναι πάρα πολύ άνετο. Και είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Ναι, ισχύει. Επίσης, έχω διαλέξει και για τις βραδινές σου εξόδους και άλλο ποτάκι μαύρο. Το οποίο είναι μητερό μπροστά με χοντρό τακούνι. Εγώ ενθουσιάστηκα με αυτό το παπούτσι. Θέλω να το πάρω και εμένα. Μου αρέσει πολύ το τακούνι που ανοίγει. Είναι πολύ ωραίο το σχήμα του. Αυτό λοιπόν, όπως είπα και στα παιδιά προηγουμένως, είναι κατάλληλο και για βράδυ και για πρωί. Γιατί είναι πασπαρτού. Δηλαδή φαίνεται ωραίο το δέρμα για να το βάλεις και σε μια βραδινή έξοδο. Π.χ. και με το δερμάτι με το παντελόνι. Ανάλογα. Ή με το φορματάκι, το φλωράλ. Και με τη φούστα. Ακριβώς. Και θα σου δείξω και την τελευταία μπότα, πάλι σε μαύρο, είδες τα παπούτσια, δεν σου έπαιξα πολύ extreme εκτός από το sneaker. Αντικατέστησα τις παλιές σου ψηλόμεσες, τις ψηλές μπότες πάνω από το γόνατο με καινούργιες suede μπότες, οι οποίες έχουν χοντρό τακούνι, είναι μητερές μπροστά και νομίζω είναι μαλακές, θα σε βολέψουν πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραίες και μου αρέσει πολύ μικρό μπροστά. Ναι. Ωραία λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιο είναι το αγαπημένο σου παπούτσι ή ποιο δεν έπεσα τόσο μέσα στις επιλογές. Όχι, έπεσες μέσα αρκετά μπορώ να πω. Το sneaker πρέπει να το βλέπεις. Ναι, είναι μαζί μου, δεν πειράζει από αυτά που σου έχω εδώ. Νομίζω είμαι μεταξύ μπότας και μποτακίου. Αχα, ναι, νομίζω και εγώ ότι το αγαπημένο μου, το πιο αγαπημένο μου από όλα είναι αυτό εδώ. Αυτά λοιπόν, θα πάμε να τα φορέσουμε, αλλά πριν να τα φορέσουμε θέλω να μου πεις έτσι το τελευταίο σχόλιο για όλο αυτό. Μ' άρεσε πάρα πολύ και σε ευχαριστώ πολύ. Τέλεια. Ανυπομονώ να το φορέσω και να... Δεν θέλω όμως να σε δω να παίζεις safe, θέλω να πειραματιστείς με όλα αυτά που θα σου βάλω. Νομίζω είναι ένα ανοιχτό challenge αυτό λοιπόν. Πάμε λοιπόν να τα φορέσεις, να τα δούμε φορεμένα και εννοείται ότι περιμένω τα δικά σας σχόλια από κάτω να μου πείτε ποιο είναι το αγαπημένο σας look, ποιο θα θέλατε να υπάρχει στην ντουλάπα σας, ποιο σας εντυπωσίασε, ποιο δεν θα επιλέγατε εσείς. Γενικά τα σχόλιά σας κάτω στα σχόλια. Πάμε λοιπόν να δούμε φορεμένα τα ρούχα. Θα τα φορέσεις ή θα τα αφήσεις. Θα τα λιώσω. Τέλεια, αυτό ήθελα να ακούσω. Χαίρομαι πάρα πολύ. Και κάπου εδώ λοιπόν φτάνει το τέλος αυτού του επεισοδίου. Ελπίζω να πέρασες ωραία. Ελπίζω να σου άρεσαν όλα. Μ' άρεσαν πάρα πολύ και τώρα που δεν τα φορεμένα τα λάθη. Είδες που τα φορέσουν, να τα σωρίζε. Τέλεια λοιπόν, αλλά δεν θα μείνουμε μόνο σε αυτή την νικήτρια. Θα έχουμε και άλλες νικήτριες γιατί η σειρά συνεχίζεται εννοείται. Σε λίγες μέρες λοιπόν στο προφίλ μου στο Instagram θα ανέβει το trailer όπου μπορείς και εσύ να πάρεις μέρος για να είσαι η επόμενη νικήτρια. Μέχρι τότε να μας βρεις σε Instagram, Facebook, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι και να πατήσεις ένα like σε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσεις όπως είπαμε να μου γράψεις τα σχόλιά σου κάτω, να μου πεις τι σου άρεσε περισσότερο, τι θα θέλεις να δοκιμάσεις κτλ. Εννοείται από κάτω θα έχετε όλα τα links για να βρείτε τα προϊόντα αν σας άρεσαν και εσάς και θέλετε να τα αγοράσετε. Αυτό από εμάς, σας χαιρετούμε και ανυπομονώ πραγματικά να δω την επόμενη νικήτρια. Φιλάκια πολλά!